Γεια παιδιά, εγώ είμαι η Μισούβε και σήμερα θέλω να σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε κάπου που να βάλουμε τη κάμερα. Εγώ χρησιμοποιώ τηλέφωνο. Θα κάνω εδώ μια μικρή τρυπούλα όσο είναι το περίγραμμα στο τηλέφωνο, μα λίγο πιο μεγάλη για να μπορεί να μπει, και τότε θα μπορώ να κάνω βιντεάκια με κατασκευές και άλλα πολλά. Ωραία, θα πάρουμε πρώτα την κάμερα. Συγγνώμη αν θα δείτε λίγα πράγματα, τώρα να με βλέπετε λίγο. Και τώρα θα κάνω, εγώ τώρα κάνω το περίγραμμα. Το έκανα λίγο στραβά, δεν πειράζει. Ωραία, τώρα θα πάρω το ψαλίδι. Και μετά πότε θα καταφέρω να το κόψω, μέχρι τότε. Κατάφερα να το κόψω, δεν το κόψα και τόσο καλά. Μα τώρα να δούμε αν μπαίνει. Ωραία. Μπαίνει πάρα πολύ ωραία. Και μπορώ έτσι και να το κρατώ. Ναι, αυτό είναι κάτι που το έχω εγώ στο δωμάτιο. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like, ένα comment, μια εγγραφή. Bye!